Εντάξει. Όλους. Εγώ έχω μήνυμα. Και το πιο σημαντικό απ' όλα, να το πω, γιατί δηλαδή η μία ασχετοσύνη κάθονται και μιλάνε πάρα πολύ για το μετεμφυλιακό κράτος της δεξιάς που έπρεπε να υπογράφεις δηλώσεις μετανοίας και υπήρχαν πιστοποιητικά κοινωνικών φρονημάτων κτλ. Ποιος κατήργησε τα πιστοποιητικά κοινωνικών φρονημάτων, ξέρουνε? Τα πιστοποιητικά κοινωνικών φρονημάτων ίσχυαν από το 1938 με νόμο του Μεταξά, ο οποίος είχε διατηρηθεί από όλες τις υπόλοιπες κοινοβουλευτικές κυβερνήσεις και μάλιστα υπήρξε και νέος νόμος, αν θυμάμαι καλά, το 1947 που ανανέωνε τον νόμο του Μεταξά με πιο σκληρές κιόλας μεθόδους. Τα λεγόμενα πιστοποιητικά εθνικοφροσύνης ή κοινωνικών φρονημάτων, όπου για να πάρεις και ένα απλό δίπλωμα οδηγήσεως ή για να βγάλεις διαβατήριο έπρεπε να έχεις υπογράψει δήλωση ότι αποκηρύττεις τον κομμουνισμό. Τι λέμε τώρα? Ποιος το κατάργησε αυτό, ξέρετε? Ο Παπαδόπουλος.